Αρχή μας είναι κάθε προϊόν να σχεδιάζεται ύστερα από ουσιαστική έρευνα και βαθιά κατανόηση των αναγκών σας. Η πορεία προς το νέο προϊόν ξεκίνησε ένα βράδυ με ένα μήνυμα και μια φωτογραφία από μια κυρία που αντιμετώπιζε έντονη ταλαιπωρία στις παλάμες της. Αυτή η πραγματική ανάγκη ανέδειξε το κενό που έπρεπε να καλυφθεί και μας οδήγησε στη δημιουργία της νέας κρέμας με έμπνευση από εσάς. Ιδανική για χέρια που καταπονούνται από συχνό πλύσιμο ή έντονη χρήση, η νέα μας κρέμα προσφέρει άμεση ενυδάτωση και απορροφάται χωρίς λιπαρότητα. Η φυσική κρέμα χεριό ξιναρή είναι ένα προσεγμένο και πρακτικό δώρο για ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, δασκάλους και καθηγητές, εργαστηριακό προσωπικό, αισθητικούς, σεφ και προσωπικό κουζίνας, οικοκυρές και άλλους.